Ότι είσαι Κυπρός, ναι. Εσύ όρια την φράση μπορώ να πω, είπε του κι άλλη και μου πήγε και υποφτήκε. Αυτή είναι η Ελλάδα και αυτή είναι η Κύπρος τώρα. Και πρέπει, αν ακούσετε κάτι τώρα, λένε ότι ο Ανδρέου... Κύριε Ανδρέου, ξαναπέτω γιατί είναι στην κάμερα που σου είπε ο Κυπρέος, να παίρνει και εσύ κάτι, γιατί έσβησε η κάμερα, έσβησε το βίντεο. Έμπειρας. Είναι σημαντικό να ακούνται οι Κυπρέοι στην Ελλάδα που και μες στο σύστημα, ότι δεν είμαστε κάτι... Ξέρετε, ο καθηγητής ο Ριγάτος, αν τον ξέρει ο φίλος από εδώ, ο καθηγητής ο Βυσάκας και άλλοι, όποτε ευκαιρνούν έξω τα λένε τούτα στις διαλέξεις τους. Το λοιπόν... Είναι σημαντικό, παιδιά, τώρα τελευταία βγαίνουν και ότι ο Ανδρέου δεν δέχεται, δεν δέχεται με τίποτα. Ξέρεις τι μου πρότεινουν, παιδιά? Παραδέχονται ότι χρειαζόμαστε και άλλους επιταχυντές, δηλαδή άλλα ακτινογραφικά μηχανήματα. Αλλά επειδή βάζουμε ριγιάλια, να κάνουμε στη Λεμεσό και μετά κάνουμε και Λευκοσία. Ξέρετε γιατί? Γιατί αν κάνουμε στη Λεμεσό ακόμα πιο, η Λευκοσία είναι τούτη, δεν θα χρειαστεί να κάνουμε στη Λευκοσία και θα κρατήσουν τα αυτά. Δεν γίνεται, παιδιά, να έχουμε πανεπιστήμιο χωρίς να έχουμε ακτινογραφικό. Πώς θα διδάσκουμε? Μπορείτε να μου εξηγήσετε? Ρωτήστε, εδώ ο φίλος μας είναι στη Θεσσαλονίκη. Πού είναι τα ακτινοθεραπευτικά? Πού βρίσκονται τα ογκολογικά? Βρίσκονται ανεξάρτητα? Έχει πουθενά ανεξάρτητο? Στη Θεσσαλονίκη υπάρχει το αντικαρκυνικό το νοσοκομείο το Θεαγένιο. Ναι. Το οποίο ασχολείται εξειδικευμένα με τον καρκίνο. Εξειδικευμένα πώς όμως? Για να το εξηγήσουμε εδώ, γιατί μου έλεγα ότι έχει όλες τις ειδικότητες, ναι, χειρουργικά και τα πάντα. Έχει τις χειρουργικές ειδικότητες όπως είπετε, έχει το ιατρείο ημέρας που κάνουν τις χημειοθεραπείες ημέρας οι ασθενείς, έχει το ακτινοθεραπευτικό και έχει τους ανάμου νοσηλείας όταν πρόκειται να νοσηλευτούν ή ακόμα και για terminal stage. Εκείνο που δεν έχει το Θεαγένιο και έχει και το τμήμα το οποίο είναι ερευνητικό καθαρά κομμάτι, ασχολείται παραδείγματος χάρη για τους υποδοχείς, για τον καρκίνο του μαστού, τέλος πάντων ιατρικά πράγματα του και έχει και το προληπτικό που βγαίνουν έξω και κάνουν screening test με μαστογραφίες κτλ. Εκείνο που δεν έχει είναι ορισμένες ειδικότητες, σχεδόν έχετε δίκαιο. Δεν έχει ούτε το ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου. Έχετε δίκαιο ότι ας πούμε στο αντικαρκυνικό υπάρχει ο γυναικολόγος, ο οποίος υπάρχει ομάδα εργασίας, η οποία ασχολείται με τους γυναικολογικούς καρκίνους. Στην ομάδα εργασίας είναι ο παθολόγος, ο ογκολόγος, ο γυναικολόγος και ο ακτινοθεραπευτής. Αυτοί οι τρεις αποφασίζουν για τη γυναίκα και ποια θεραπεία θα κάνει. Το ίδιο υπάρχει η μονάδα μαστού, στην οποία οι γιατροί οι οποίοι είναι παρόντες πρέπει να υπογράψουν και οι τρεις για το ποια θεραπεία έχει αποφασιστεί για αυτήν την γυναίκα. Δεν υπάρχουν ειδικότητες όπως είναι ο νευρολόγος που είναι σύμβουλος, όπως ο ορθοπαιδικός που μπορεί να χρειαστεί σε οστικές μεταστάσεις κάποια σύμβουλη. Υπάρχει το ιατρικό πόνο που είπετε εσείς για τη σκληρή θεραπεία, δηλαδή να κάνουν διήθηση νεύρου κτλ. Τούτα υπάρχουν στο αντικαρκυνικό νοσοκομείο. Υπάρχουν παλιοί γραμμικοί επιταχυντές που τώρα υπήρχαν κοβαρτίου, τώρα αλλάξαν ορισμένους. Και φυσικά υπάρχει αξονικός τομογράφος, ο οποίος μέσα στο νοσοκομείο. Δεν μπορεί χωρίς αξονικό, δεν μπορεί να κάνει μια ακτινοθεραπεία. Δεν μπορεί να κάνεις ογκολογία χωρίς συγκριτική μελέτη των ακτινολογικών ευρημάτων που έχεις. Και όπως είπατε πολύ σωστά, ο ογκολόγος είναι ο διευθυντής της ορχήστρας. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε τι συμβαίνει, παιδιά. Δεν ξέρω αν έχετε καμιά άλλη ερώτηση, σας εκούρασα. Αυτό που κάνω τώρα είναι η πρώτη νύχτα και ευχαριστούμε τον Χάρη που μας παραχώρησε την αίθουσα. Ευχαριστώ και εσάς. Αυτό που, επειδή όπως σας είπα τα μέσα μαζικής επικοινωνίας δεν ξεκινήσαμε και κάνουμε ομιλίες. Η δεύτερη ομιλία θα είναι στη
διαχρονική την επόμενη Τετάρτη. Όμως, όποιοι έχετε χώρο, οπουδήποτε, ακόμα και σε σπίτι, θα έρχομαι να μιλώ. Δηλαδή, αν θέλετε να καλέσετε μια παρέα, ευχαρίστως να έρθω. Αν θέλετε σε ένα χώρο, ήδη κάτι ετοιμάζει ο φίλος μου ο Βασίλης στο Δάλι. Κάποιοι άλλοι ετοιμάζει στη Λεμεσό. Θα πηγαίνω να μιλώ και θα διανέμουμε δωρεάν το περιοδικό. Παρόλο που μας στοιχίζει πόλικα λεφτά, σαν σύνδεσμος, εγώ κάνω, επειδή ως εκδότης και επιμελητής εκδόσεων, τα κάνω όλα μόνος μου. Έτσι, στοιχίζει μας μόνο το τυπογραφείο. Και εδώ πρέπει να ευχαριστήσουμε τα παιδιά που έρχονται και με αλλάσσουν για να πάω γραφείο. Ξέρετε ότι εκεί στο προεδρικό δεν έχει τουαλέτα. Εκόψα μου το ρεύμα, εκόψα μου νερό μόλις επιέζαμε. Και επειδή κάποιοι με βλέπουν που κατεβαίνουν στο γραφείο μου όταν με δίπλα στο άγαλμα του Σολόμου Στυριγέννης, λένε ότι το σφέρτη το πρωί, μετά τις 8 έρχεται ένα παιδί με αλλάση και έρχομαι για να κάνω ένα μπάνιο, να πάω τουαλέτα. Και περασμένη Κυριακή ήρθε πριν 2 Σάββατα, ήρθε ο Χρήστος να με αλλάξει γιατί πρέπει να τελειώσω τον περιοδικό. Επειδή έκατσα στο γραφείο μου, δούλευα όλη τη νύχτα, κοιμήθηκα λίγο στον καναπέ, ξύπνησε ώρα 4, συνέχισα να τελειώσω τον περιοδικό, γιατί την Δευτέρα πρέπει να πάρω τυπογραφείο. Έκλεισα τυπογραφείο. Πρέπει να πάρω. Και η ώρα 4 έγινα, δεν έβλεπα τίποτε. Ήρθε η σύζυγό μου η Ρο, να πάμε, τη λέω πάμε να πιούμε έναν καφέ μέσα στο Λίδρας να κάνουμε το μυαλό μας. Εκείνη την ώρα που πήγα, κάποιος μου τηλεφώνησε και ακούει δίπλα η Ρο, κάποιον να λένε καλά σιω, και τον μίσι μου είναι στο προεδρικό και γυρίζει να μην σε κάνει πόρτες στη γυναική. Ούτε έναν καφέ δεν δικαιούμαι εγώ. Σε αυτά είμαστε πρώτοι, Χριστός. 24 ώρες, 27 ώρες είμαι εκεί. Σε αυτά είμαστε πρώτοι, λέω οι άνθρωποι. Εντάξει, το διατάφτα. Το διατάφτα είναι ότι ανοίγεις έναν δρόμο και δίνεις ένα παράδειγμα και εσύ με τη σειρά σου, ότι αν δεν αγωνιστείς και άμα δεν στηθείς κάπου και δεν κάνεις έναν αγώνα, σαν εσύ τώρα έχεις κάτσει και έχεις κάνει σε ένα περιοδικό κάποια στοιχεία τα οποία στέκουν στο δικαστήριο. Στέκουν στο δικαστήριο. Αυτό το πράγμα στο δικαστήριο. Ναι. Πήγαση στον κορεγό της Τράπεζας Κύπρου πριν λίγες μέρες, μάθαμε την πληροφορία μου καλή πηγή. Πήγασαν και βρήκανε το μέγα δικηγόρο της Τράπεζας Κύπρου, τον Πολυβίου. Και του λέει θέλουμε να κινήσουμε την αγωγή αυτού του ανθρώπου. Έπιασε το, είδε το άνθρωπος και του λέει μην γελαστείτε. Να πληρώσετε και που πάμε. Γιατί είναι όλων έγγραφα. Και επειδή πάει για δικαστήριο, με επιτρέπεις Χριστό, επειδή πάει για δικαστήριο την επόμενη Δευτέρα, ξεκινάει η δίκη στο Παρκιακό Δικαστήριο. Η δίκη θα δείτε, έχω μια σελίδα με αφιερώνοντας σε αυτό το πράγμα, τι συνέβηκε. Κάναμε ένα αγωγή της κυβέρνησης, κάναμε ένα αγωγή και της Τράπεζας Κύπρου το 2008 και πήγαμε στο δικαστήριο. Έκτοτε μας εκαλούσαν με τίποτε. Σελίδα, να πρέπει να βάλω και γυαλιά. Σελίδα 50. Πήγαμε στο δικαστήριο. Και μας λέει ο δικαστής πριν 3 μήνες, μετά από 5,5 χρόνια αποφασίσαν να μας δικάσουν. Πήγαμε. Και λέει ο δικαστής μόλις μας είδε να αναβάλλεται υπαόριστο. Του λέμε γιατί. Ενώ λογής ο Λουκαίδης ο δικηγόρος μας. Δεν είχε έξω φρενό, ύβριζε. Εγώ πρώτη φορά που σαν δικηγόρο να βρίζει δικαστή. Λοιπόν, πεθάνανε 3 από αυτούς που έκαναμε την αγωγή
είμαστε 6 άτομα που κάναμε την αγωγή, πεθάνανε 3 και πεθάνανε και 4 μάρτυρες που είχαμε. Καρκινοπαθείς. Και λέει τώρα θα ανοίξει τη Δευτέρα τη δίκη. Πρώτος μάρτυρας που εκεί θα είμαι εγώ τη Δευτέρα. Αντιλαμβάνεστε τι συμβαίνει, παιδιά. Ο φίλος ο Μιχάλης έκανε μια έρευνα είναι που συμβαίνει στο δικαστήριο. Ο πρόεδρος της Τράπεζας Κύπρου και ο πρόεδρος του Ανωτάτου Δικαστηρίου είναι αδέρφοι. Ξέρετε και κάτι άλλο πιο σκληρό. Ξέρετε που ανήκει η Τράπεζα Κύπρου. Νομίζετε ότι ανήκει στους μετόχους. Ξέρετε την Ωνάσαγόρου. Εδώ. Έχει έναν εκκλησάκι του Αγίου Ελευθερίου. Μα απέναντι έχει ένα αναστροφτήριο. Γράφει που πάνω τεκτονική στοά. Όχι κάνε, τι είναι αυτά που λες τώρα. Μόλις που μέσα, μόλις μέσα αριστερά, Και ένα μάτι μου πάνω. έχει, όχι, έχει ένα μεγάλο ψηφιδωτό, Το ψυχίδωτο. κοινό Κυπρίο. Τα ξέρω καλά, Έτσι ξεκινάει. γιατί ήθελαν να με κάνουν και εμένα μασονό και με πήραν εκεί. Ανήκει λοιπόν στην η Τράπεζα Κύπρου ανήκει στους τεκτώνες. Οι πλήστοι δικηγόροι, πολλοί δικηγόροι και πολλοί δικαστές είναι τέκτονες. Καταλάβετε τώρα γιατί προχωράει η υπόθεση. Καλά, να ρωτήσω κάτι. Ναι. Το καταλαβαίνουμε όλα τούτα που γίνονται, συμβαίνουν τουλάχιστον στη ζωή μας. Όπως είπες προηγουμένως, η Τρόικα δεν μπορεί να επέμβει πάνω στην υγεία. Ναι. Τι περιμένουμε, τι έλεος ζητούμε. Μάλιστα. Πέραν της Τρόικας, η Τρόικα δεν επεμβαίνει. Από ποια πόρτα χτυπάει. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Να σου εξηγήσω. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχουν οι νόμοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα από τους νόμους είναι απαγορεύεται το μονοπόλιο. Ο δεύτερος νόμος, και αυτόν εξετάζεται τώρα, ο δεύτερος νόμος είναι απαγορεύεται οι χορηγίες. Πρέπει να βγει σε δημόσια προσφορά. Το τρίτο, δεν επιτρέπεται το σύνταγμα που εξεκίνησε για τα ανθρώπινα δικαιώματα προνοεί ότι θέματα ζωής και υγείας δεν έχει εκτόσεις. Αυτά τα λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά ζήτησα εγώ, αυτά τώρα πάω να συζητήσω μαζί τους. Κύριε Ανδρέου, όμως, να πω και εγώ κάτι, επειδή, εντάξει, αν ήταν έτσι, αν εφαρμόζονταν οι νόμοι, δεν θα υπήρχε μονοπόλιο, δεν θα υπήρχε χορηγία. Λοιπόν, εγώ, ξέρετε, εσείς με κύριε Ανδρέου, τέλος πάντων, αλλά η ουσία, το θέμα δεν είναι νόμοι, να εφαρμόζονται νόμοι, να περιμένουμε οι άλλοι να μας κάνουν τη χάρη και να έρθουν να εφαρμόσουν τους νόμους. Τούτο που είπε ο φίλος ο Χρήστος πριν, είναι σημαντικό. Κάθομαστε εδώ, πιάμε και το τσάι μας και παρακολουθούμε σε κύριε Ανδρέου. Είπε ο Χρήστος, ο οποίος αγανάκτησε και σωστά, πόσο μάλλον ο κύριος Ανδρέου, τούτοι που θέλουν και τάχα θέλουν να προσφέρουν, είναι καλά να έρθουν μέσα, πρακτικά, και να συμπαρασταθούν. Και τι εννοώ να συμπαρασταθούν πρακτικά, να γίνει, όπως έκαμε, κάλεσμα ανάμεσα στο προεδρικό του κύριου Ανδρέου, λοιπόν, και να πάρθουν αποφάσεις. Δεν έχει τίποτε άλλο. Γιατί αν περιμένουμε νόμους, και κύριε Ανδρέου εννοείται ότι να αξιοποιηθεί ό,τι μέσο μας δίδεται, και Μάρτιν Σουλτ και τούτοι ούλοι που τάχα να μας βοηθήσουν. Εντάξει, είναι σημαντικό να το πολεμούμε σε όλα τα επίπεδα, αλλά για μένα, κύριε Ανδρέου, και εγώ είναι το που πιστεύω προσωπικός άνθρωπος, και ότι αν δεν καταλαβαίνουμε ότι η δύναμη την έχουμε εμείς, οι άνθρωποι, και να αυτοοργανωθούμε, μόνο τότε να πάρουμε τη μοίρα μας στα χέρια μας. Γιατί αν περιμένουμε από τους... Εντάξει, και σημαντικό... Άλλο να λέμε μπράβο του Ανδρέου και άλλο να συμπαρασταθούμε σε αυτό το πράγμα και να είμαστε και εμείς. Εάν
υπάρχουν εν ζωή περίπου 30.000 καρκινοπαθείς. Εν ζωή. Περίπου 3.500 κάθε χρόνο τα νέα περιστατικά καρκίνου. Καταλαβαίνετε τι δύναμη υπάρχει που δεν χρησιμοποιείται, διότι ξέρεις τι λένε, μα μου κόψει ο γιατρός, ας πω τι έγινε πριν λίγες μέρες. Ευχήκα στο Λάζαρο τον Μαύρο, μίλησα, ενώ μόνο που με βγάλει. Λοιπόν, και με πήρε αμέσως μετά μια κυρία τηλέφωνο. Γιατί δεν μου βρει το τηλέφωνο. Έπιασα στις πρώτες πληροφορίες, συζήτησε το βιβλιοπωλείο μου τις εκδόσεις και επειδή είναι ενωμένο, έπιασε με γυναίκα και τι μου λέει. Πατέρας της έπρεπε να κάνουν ακτινοθεραπεία, επειδή άμα δείτε εδώ μέσα, αντί 25 θεραπείες, έκαναν τους 16 με μεγάλη δόση, έκαναν το πνεύμα του επέθανε. Μου λέει και Αντρέδακη, είσαι αγωγή. Δεν λέω εγώ, είμαι μπροστά. Αναλαμβάνω την υπόθεση, δεν λέω εγώ, δεν θα πληρώσω μια μπακύρα. Αναλαμβάνουμε εμείς, σαν σύνδεσμος. Μου λέει, τώρα να δω γιατί το πείσαμε που το εμπορικό να πάω να με δούσει. Ξαφανίστηκε, επικοινωνήσα. Έχουμε κάποιες διαπραγματεύσεις. Ξέρετε ποιες είναι οι διαπραγματεύσεις? Να δώσουμε μια αποζημίωση μεσιόρου. Στις 13 Τρίτου είναι το δικαστήριο του Μιχάλη. Έτσι. Μιας και έχουν μείνει και κάποιοι άνθρωποι εδώ πέρα, Μιχάλη, δεν βγαίνεις να πεις και εσύ δύο κουβέντες τι ακριβώς κάνεις. Να επαγγελαστούμε και λίγο αυτόν τον χρόνο και τη στιγμή. Εντάξει, δεν πειράζει, άλλη φορά. Είσαστε εγκληματίες, ίσως δεν είναι κρυφό. Αν ήταν ένα βίντεο, είναι επαγγελματικό, για παράδειγμα.